Είμαι ο Θάνος Παπάς από την Καλαμάτα και από πολύ μικρός, από 8 χρονών, ξεκίνησα να σχεδιάζω αυτοκίνητα γιατί είχα πάθος με αυτά. Σταδιακά εξελίχθηκα και θέλω να ακολουθήσω το όνειρό μου και επαγγελματικά. Ωραία. Σπουδάζω product design αυτή τη στιγμή, αλλά σκοπεύω στο μέλλον να ειδικευτώ στον τομέα του αυτοκινήτου. Βλέπω ότι έχεις ιδιαίτερα σχέδια και με ενδιαφέρει αρκετά ο τρόπος με τον οποίο σχεδιάζεις. Σχεδιάζω πάρα πολύ με στυλό, σε λευκό χαρτί. Ξεκινάω φτιάχνοντας μια προοπτική. Συνήθως χρησιμοποιώ αυτή τα 3/4, ας πούμε, όπως βλέπετε στα σχέδια. Αυτό το κάνω γιατί το στυλό δίνει πολύ μεγάλη δύναμη στο σχεδιαστή να δείξει τις ιδέες του. Ναι, όντως δεν έχεις άδικο, γιατί δεν ξέρω αν το γνωρίζεις και όλοι οι σχεδιαστές χρησιμοποιούν πάρα πολύ το στυλό. Ένας πολύ γρήγορος και πρακτικός τρόπος, δεν έχεις ανάγκη να ξύνεις μολύβια. Και από ό,τι βλέπω, μας έχεις ετοιμάσει ορισμένα μπροστινά κομμάτια από αυτοκίνητα, από διάφορα brands. Έχω σχεδιάσει και κάποια δικά μου μοντέλα. Απλά ασχολούμαι περισσότερο με κάποιες μάρκες που ήδη υπάρχουν, γιατί η ιστορία τους μας δίνει την έμπνευση. Σε βοηθάει για να δεις κάτι καινούριο. Και όντως και εγώ αυτό παρατηρώ. Για παράδειγμα, εδώ έχεις δημιουργήσει μια σειρά από όγκους, οι οποίοι είναι πάρα πολύ δυναμικοί. Μιλάμε για ένα σπόρο αυτοκίνητο, έτσι δεν είναι? Ένα σπόρο διθέσιο Supercar. Ενώ εδώ είναι κάτι εντελώς διαφορετικό. Δηλαδή είναι πιο γραμμικό το σχέδιο, πιο γεωμετρικό σε σχέση με αυτό. Για να δείξω περισσότερο τους όγκους, ασχολούμαι και με τη σκίαση. Αλλά και το γραμμικό σχέδιο έχει και αυτή την ομορφιά του, πιστεύω. Βέβαια, βέβαια. Και βλέπω και σε ορισμένα άλλα σχέδια επίσης βλέπεις και τις λεπτομέρειες. Δεν είναι κάτι που κοντά, μια μικρή λεπτομέρεια που πλουτίζει γενικά το σχέδιο και το αυτοκίνητο. Ναι, ασχολούμαι αρκετά με τις λεπτομέρειες, ειδικά όταν θέλω να φτιάξω ένα αυτοκίνητο για μια μάρκα. Ερευνώ πολύ το στρατηγικό σχεδιασμό της, ώστε να μπορέσω κι εγώ να λειτουργήσω σαν σχεδιαστής αυτής της μάρκας. Το γεγονός ότι το χρησιμοποιείς στο χέρι και βλέπουμε ορισμένες γραμμές οι οποίες είναι ελαφριές, αυτές βοηθάνε το σχέδιο να έχει μια δυναμικότητα. Ναι, αντιθέσεις. Ακριβώς. Και να είναι όλο πάρα πολύ καλά φτιαγμένο από την αρχή μέχρι το τέλος στην ίδια σελίδα. Γιατί δεν υπάρχουν ούτε σβησίματα, δεν είναι. Ναι, καθόλου. Από εκεί αρχίζεις και εκεί τελειώνεις. Ναι, μεν μετράει η εργονομία και το αν ανταποκρίνεται στις καθημερινές ανάγκες, αλλά δεν μπορούμε να ξεχάσουμε όλοι εμείς που έχουμε πάθος με το αυτοκίνητο την εμφάνισή του. Πραγματικά βλέπουμε ότι ο Θάνος έχει ένα πολύ καλό χέρι, μπορεί να δουλέψει στο χαρτί πάρα πολύ καλά με το στυλό, μπορεί να δει τους όγκους από διάφορες γωνίες, αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, μπορεί να δουλέψει όγκους οι οποίοι είναι πιο τετραγωνισμένοι, άλλους όγκους οι οποίοι είναι πιο καμπυλωτοί. Βέβαια όμως η αλήθεια είναι ότι αν έχει σκοπό να μπει στη βιομηχανία επαγγελματικά θα χρειαστεί ίσως να πάει σε μια ιδιαίτερη σχολή που να τον ετοιμάσει για την ιδιαίτερη αυτή βιομηχανία. Ας μην ξεχνάμε επίσης ότι η αλήθεια είναι τα τελευταία 20-25 χρόνια, ίσως και περισσότερο, δεν νομίζω ότι υπάρχει κάποιος σχεδιαστής στην βιομηχανία ο οποίος έχει έρθει χωρίς να έχει κάνει εξειδικευμένες σπουδές σε κάποια σχολή. Και τώρα διάλειμμα. Σταματάμε για λίγο. Διάλειμμα. Πώς είπαμε, για να ξεκουραστείτε, να πάρετε Το είπα, δεν το είπα.